Κατάγομαι και εγώ από τη Δυτική Θεσσαλία, επομένως είναι ένας λόγος παραπάνω. Και θα ήθελα να σας ενημερώσω το εξής, ότι τούτοι εδώ οι άνθρωποι, σε αυτήν εδώ την πόλη, κάνουν μια πολύ καλή δουλειά. Επειδή βλέπω και τους άλλους συναδέλφους, άλλα τμήματα, όλοι οι συνάδελφοι βέβαια, αλλά τούτοι εδώ το αγαπάνε λίγο περισσότερο από ότι οι άλλοι. Και είναι εδώ, προσπαθούν, και συγχαρητήρια κύριε συνάδελφε, κύριε πρόεδρε. Μπράβο σας για το έργο που επιτελείτε εδώ στην Καρδίτσα. Λοιπόν, εγώ σαν αντιπρίτανης των οικονομικών θα σας δώσω κάποια στοιχεία για το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας για να δείτε, ας πούμε, την προσπάθεια που γίνεται τη συνολικότερη. Το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας μετά το 2019 συγχωνεύτηκε με το ΤΕΙ Θεσσαλίας, το οποίο ήταν το δεύτερο ίδρυμα στην Θεσσαλία, και έτσι λοιπόν έχει γίνει ένα μεγάλο πανεπιστήμιο. Αυτό το μεγάλο πανεπιστήμιο έχει αυτή τη στιγμή 35 τμήματα ακαδημαϊκά και έχει εγκαταστάσεις σε 5 πόλεις, 4 της Θεσσαλίας και 1 στη Λαμία. Ο αριθμός των τμήματων που το κατατάσσει, ας πούμε, στην 3η θέση ως το μεγαλύτερο πανεπιστήμιο, αλλά και σε άλλους δείκτες έχει μια πολύ καλή θέση το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας σε σύγκριση με τα υπόλοιπα πανεπιστήμια της Ελλάδος. Λοιπόν, εδώ ο αριθμός των φοιτητών αυτή τη στιγμή είναι 44.000 φοιτητές, εγγεγραμμένοι φοιτητές. Δεν είναι βέβαια όλοι οι ενεργοί. Οι ενεργοί φοιτητές ξεπερνούν τις 25.000 στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Τα μέλη ΔΕΠ είναι πάνω από 700 και με το διοικητικό προσωπικό είμαστε συνολικά 1.500 υπάλληλοι στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Αυτό το κατατάσσει ένα από τους μεγαλύτερους εργοδότες στην περιφέρεια Θεσσαλίας. Δηλαδή, αυτό το προσωπικό απασχολεί μεγάλος αριθμός. Τώρα, σε αυτές τις 5 πόλεις καλούμαστε να χειριστούμε, και εγώ περισσότερο από τους άλλους αντιπριτάνης, τη διαχείριση 106 κτηρίων. Είναι πάρα πολλά τα κτίρια, τα 106, και μόνο την καθαριότητα, τη φύλαξη, τη συντήρηση να αναλογιστείτε, είναι πάρα πολλά τα λεφτά. Και επίσης πάρα πολλά τα έξοδα. Με πολύ κόπο και πολλά βάσανα κατάφεραν και έφτασαν στο τέλος. Με μεγάλη χαρά βλέπω στα πρόσωπά τους όλο χαμόγελα, έτοιμοι να φύγουν και να πάνε να διακονήσουν την επιστήμη που πραγματικά κατάφεραν και κατέκτησαν μέσα από αυτές τις σπουδές. Πολύ σημαντικό για αυτούς. Η αλήθεια είναι ότι τα εφόδια που καταφέρατε και πήρατε είναι αρκετά και ωφέλιμα, ώστε να βγείτε στο στίβο της ζωής και να αρχίσετε να εξαργυρώνετε και να κεφαλαιοποιείτε, όπως θέλετε πείτε το, ότι σας αρέσει περισσότερο, όλες αυτές τις γνώσεις, αλλά με ευκολία στη ζωή σας και περισσότερα και καλύτερα, αν θέλετε, εφόδια για τη συνέχεια στη ζωή σας. Η αλήθεια είναι ότι είχατε δύσκολες στιγμές, καταβάλατε σημαντικές προσπάθειες, γιατί το κομμάτι του μεταπτυχιακού και τα δύο διαφορετικά μεταπτυχιακά που τρέχει το τμήμα μας έχει με ένα μεγάλο βαθμό δυσκολίας. Η αλήθεια είναι όμως ότι αυτή η μεγάλη δυσκολία που είχατε να αντιμετωπίσετε κατάφερε και σας έδωσε αρκετές γνώσεις και αρκετές εμπειρίες. Πέραν αυτών όμως, έχετε ανοίξει και άλλες πόρτες, έχετε ανοίξει μια επαφή με ένα τμήμα αρκετά δυναμικό, με ένα τμήμα το οποίο θα βρίσκεται πάντα κοντά σας και θα μπορεί να σας βοηθήσει και στα επόμενα βήματά σας. Άρα λοιπόν μπορεί να σας ξεπροβοδούμε με ένα πτυχίο περισσότερο αυτή τη χρονική στιγμή, όμως θέλω να ξέρετε και να είστε σίγουροι ότι πάντα θα υπάρχει κάποιος, θα υπάρχει μια πόρτα να ανοίξετε, να σας περιμένει κάποιος για να σας βοηθήσει σε όλα τα προβλήματα που θα έχετε. Σχολής Τεχνολογίας του Πανεπιστημίου της Θεσσαλίας παρέχω την ακόλουθη διαβεβαίωση. Θα διάγω τη ζωή μου με τις αρχές της αρετής. Θα διάγω τη ζωή μου με τις αρχές της αρετής. Της δικαιοσύνης και της τιμιότητας. Της δικαιοσύνης και της τιμιότητας. Θα καταστήσω τον εαυτό μου πρότυπο. Θα καταστήσω τον εαυτό μου πρότυπο. Θα τηρώ στη ζωή μου με πίστη και ακρίβεια.
θα τηρώ τη ζωή μου με πίστη και ακρίβεια, όσα διδάχτηκα στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, όσα διδάχτηκα στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, και θα τα μεταδίδω σε άλλους, και θα τα μεταδίδω σε άλλους, ώστε να γίνω ωφέλιμος στην πολιτεία και στην κοινωνία. ώστε να γίνω ωφέλιμος στην πολιτεία και στην κοινωνία.